Καταρχάς, οι δυσάρεστες αυτές ήταν ειδήσεις του Σταρ ανά την Ελλάδα και όλο τον κόσμο μέχρι αυτή την ώρα. 2 παρά 5 πρώτα λεπτά. Ακολουθεί η ξένη σειρά Μπένια, ξαπίθανα πειράματα. Καλό σας μεσημέρι. Hi, I'm a 10 years old student who would like to remind you that our world has a terrible problem because our parents pollute the environment. We have a question for you. Would you like to be with us or against us? We won't be cute, we won't be personalized and sure, we won't be denied our future. Μπουρδέλο είναι εδώ μέσα. Τι θα κάνω τώρα, πρέπει να φέρω τα πρατζάκια μου. Γαμώ την πουτάνα μου. Είναι για τον Πούτσο. Σοβαρά? Ναι, το γαμημένο. Μήπως το έχωσες στο κόλλο σου? Όχι, αυτό το κουτί έχωσα. Θες να σου δείξω τι άλλα πράγματα έχωσα στο κόλλο μου? Το νέο Καλκονίτ καθαρίζει όλες τις βρωμιές από τα πράγματα που έχετε βάλει στο κόλλο σας. Προσφέρει αλάτα, αίσθηση καθαριότητας και απολυμμένη σε βάθος, δωρητές, κουτιά και τσιμούχες. Καλκονίτ, νούμερο 2 στα απορριμματικά πλυντήριων. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας διότι ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμαλής έχει να μας κάνει κάποιες δηλώσεις. Για να μαντέψω, πρέπει να είσαι αδερφάρα. Κάνετε τόσο πολύ. Τι να κάνω. Προσπαθώ να μην το δείχνω, αλλά είναι αδύνατον. Μ' αρέσει να κουνιέμαι και να ξυρίζω την κορμάρα μου. Σκέφτομαι να κάνω αλλαγή φίλου. Νομίζω ότι θα έχω επιτυχία. Τι λες? Αναμφίβολα, έτσι και κατέβεις στη Συγκρού θα κάνεις πάταγο. Νομίζω ότι γουστάρεις, Λεωνίδα, να με γαμίσεις. Νομίζω ότι θέλεις. Θες να με ξεσκίσεις. Πες την αλήθεια, παραδέψου το. Θες να με γαμίσεις και εσύ και οι υπόλοιποι 299. Καλύτερα να πεθάνω παρά να σε γαμίσω. Θα με γαμίσεις ή θα σε ευνοχήσω? Πω, τι πούστρα είσαι εσύ. Κοίτα να δεις, ρε παιδί μου, δεν γαμάμε αδερφές. Πώς το λένε, γκέγκε. Δεν δέχομαι, όχι, Λεωνίδα. Θα με γαμίσεις. Θα με ξεσκίσεις. Θέλω να γαμηθώ από ολόκληρο στρατό. Θέλω να χορτάσω Πούτσο. Άκου να δεις, μωρή Λούγκρα. Εδώ είναι Σπάρτη. Εδώ δεν γαμάμε αδερφές. Άμα θες να γαμηθείς, να πας στην Αθήνα. Να βρεις αυτούς τους Αθηναίους που γαμάνε αγοράκια. Κατάλαβες, μωρή αδερφάρα. Τα έχεις δει όλα. Βάλτε όλες έτσι μαζί. Το θέμα είναι να προλάβουμε το κλείσιμο. Μην το κλείσεις, σιγά. Αυτό κάτω, αυτό κάτω.